Νάνάμι. Στην τελετή ενηλικίωσής μου των Γοργόνων, ορκίστηκα στο μαργαριτάρι μου ότι σύντομα θα ξυπνούσα τη βασίλισσα του νερού για να προστατεύσει την ειρήνη του ωκεανού και όσους αγαπώ. Έχω ένα καινούριο τραγούδι και ελπίζω να αποκτήσω σύντομα και ένα καινούριο φλερ. Δηλαδή έτσι και έτσι καινούριο. Σου αρέσει? Θέλεις να ακούσεις κι άλλο? Είναι ο κόσμος μου παράδεισένιος και εσύ τα κλειδιά του στο χέρι κρατάς. Θες να γνωρίσεις τι κρύβεται και θα βρεις ό,τι ζητάς. Αν μ' αγαπάς. Πίτσι, πίτσι, πίτσι. Μόλις σε είδα, οι άγγελοι παίζανε μουσική, τραγούδια αγάπης για μας τους δύο. Μες στην καταιγίδα, ξανά η μορφή σου αγγελική, σαν ήλιος καθώς διώχνει το κρύο. Τώρα που είσαι πάλι εδώ, μέσα στον κόσμο μου, μόνο μια λέξη θα σου πω. Σ' αγαπώ. Είναι ο κόσμος μου παράδεισένιος και εσύ τα κλειδιά του στο χέρι κρατάς. Θες να γνωρίσεις τι κρύβεται και θα βρεις ό,τι ζητάς. Στον κόσμο μου το μαγικό οι δυο μας, το χέρι μου κρατάς και εδώ σε βυθώ. Κι ό,τι ονειρευτήκαμε θα γίνει τώρα αληθινό, γιατί σ' αγαπώ. Ένα στοιχειωμένο σπίτι. Ναι, λένε ότι το χλωμό και αδύνατο φάντασμα μιας γυναίκας κατοικεί στο σπίτι. Είναι στην ακτή, στα περίχωρα της πόλης. Α, η Ευρωπαϊκή Βίλα. Να σου πω, θέλεις να πάμε να ρίξουμε μια ματιά? Πεθαίνω από την περιέργεια. Έλα, πάμε να δούμε, Λουτσία. Χάνον, δεν παίζεσαι. Ξέρεις ότι η περιέργεια σκότωσε τη γάτα. Ένα φευγαλαίο φιλί. Δοκιμασία θάρρους. Ναι, σου λέω, τέλειο δεν είναι. Φοβερή ιδέα, εγώ είμαι μέσα. Δοκιμασία θάρρους. Και μόνο που το ακούω φοβάμαι. Εμένα μου αρέσει πολύ, θέλω να το κάνω. Στην Ευρωπαϊκή Βίλα που λένε ότι υπάρχει φάντασμα. Όχι, κι αν πράγματι υπάρχει φάντασμα. Α, ο Καΐτο είναι. Καΐτο. Τι έγινε, τι σε φέρνει εδώ, Λουτσία? Η Χάνον θέλει να πάει να δει το ευρωπαϊκό σπίτι για το οποίο μιλάνε όλοι. Σόπα, και εσείς επίσης? Τι εννοείς επίσης? Με άλλα λόγια, θα πάτε κι εσείς εκεί? Ναι, ο Νταΐτσι και οι υπόλοιποι θέλουν να κάνουν εκεί τη δοκιμασία θάρρους. Παρόλο που εμένα δεν με πειράζουν τα φαντάσματα και τα παρόμοια. Α, μια δοκιμασία θάρρους. Ναι, είσαι μέσα? Θα λάβεις μέρος, Καΐτο? Ναι, οπωσδήποτε. Καλώς, είμαι μέσα. Καταπληκτικό. Περισσότερα κορίτσια ίσον περισσότερη διασκέδαση, παιδιά. Ναι, δεν θα ήταν μια κανονική δοκιμασία χωρίς τις κραυγές των κοριτσιών τα μεσάνυχτα. Αχ, τι να κάνω. Με τρομάζει λιγάκι, αλλά είμαι πολύ περίεργη. Άντε πάμε. Ας μην το συζητάμε άλλο. Άκου, Καΐτο. Εσύ και εγώ θα είμαστε ζευγάρι, θέλεις? Εντάξει, αλλά δεν θα κρέμεσαι από τον μπράτσο μου, Ναι, σύμφωνοι. Αχ, τι ανακούφιση. Μα τι γίνεται εδώ? Αφού εμένα κάλεσε πριν λίγο, θα έπρεπε να είναι ζευγάρι με μένα. Λουτσία, εσύ με ποιον θα είσαι ζευγάρι? Εγώ δεν θα πάω. Και η δοκιμασία θάρρους? Άλλαξα γνώμη. Όμως, Λουτσία, είσαι σίγουρη? Είμαι. Η δοκιμασία θάρρους είναι μια παιδαριώδης ανοησία που δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Έπρεπε να έχεις πει ότι δεν θα έρθεις πριν ξεκινήσει. Πολύ απλά μου φάνηκε ότι θα ήταν διασκεδαστικό, αλλά μπα. Πάμε, Χάνον. Λουτσία. Αχ, τι ξεροκέφαλη που είσαι. Τι της είπαμε και θύμωσε τόσο πολύ? Δεν ξέρω. Καΐτο, θέλω να με προστατεύεις στη διάρκεια της δοκιμασίας θάρρους, μου το υπόσχεσαι? Σύμφωνη. Μα τι έχει πάθει αυτή η κοπέλα? Τι μπέρδεμα. Γιατί με έπιασε τέτοιος θυμός έτσι ξαφνικά? Καΐτο. Εσύ και εγώ θα είμαστε ζευγάρι, θέλεις? Εντάξει, αλλά δεν θα κρέμεσαι από τον μπράτσο μου, Ναι, σύμφωνοι. Μα βέβαια, το φταίξιμο ήταν του Καΐτο επειδή δεν διάλεξε εμένα για τέρι του. Λουτσία, είσαι απολύτως σίγουρη γι' αυτό? Για ποιο? Σκέψου, το είναι η δοκιμασία θάρρους. Θα πας και θα πεις πόσο φοβάμαι και θα το εκμεταλλευτείς και θα κολλήσεις πάνω στο αγόρι που σου αρέσει. Για ποιο πράγμα μιλάτε?
Τι ντροπή, αξιοσέβαστες πριγκίπισσες γοργόνες, να κάνετε τέτοια πράγματα με τα αγόρια ανθρώπους. Δεσποινής Νικόρα, εσύ που είσαι πιο όριμη, πες τους κάτι. Η Χάνον έχει δίκιο. Πρέπει να περάσει τη δοκιμασία. Είναι μια ευκαιρία για να το παίξει δεσποσύνη σε κίνδυνο, για να αφήσει το θαυμαστή σου να αποδείξει το θάρρος του και να γίνει ο ήρωας που θα σε προφυλάσει από κάθε κίνδυνο. Είναι καιρός να μάθεις τους βασικούς κανόνες των σχέσεων και αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Εγώ προτιμώ τους βασικούς κανόνες του να μένεις στο σπίτι. Θα του δώσεις το χέρι στο σκοτάδι. Ίσως να αρχίσεις να ανασένεις δυνατά και θα νιώθεις μόνο τη θέρμη του χεριού του. Για να είμαι ειλικρινής, θα είναι σχεδόν το πρελούδιο μιας αξιομνημόνευτης καλοκαιρινής περιπέτειας. Μου φαίνεται πως εσύ είσαι χειρότερη από όλες μας. Δεσποινής Νικόρα, κάνε μου τη χάρη να εξηγήσεις αυτή την αλλαγή συμπεριφοράς. Λουτσία, έχεις ακόμα καιρό να λάβεις μέρος. Θα έρθεις, Χίπο? Τα τελευταία λόγια του παππού μου στο νεκροκρέβατό του ήταν να αποφεύγεις τις δοκιμασίες θάρρους πάση θυσία. Γι' αυτό όχι ευχαριστώ. Φοβάσαι, αυτό είναι όλο. Και επαναλαμβάνω, αυτά είναι ανοησίες. Φαίνεται πως ο Καΐτο και οι υπόλοιποι δεν έχουν έρθει ακόμα. Οι δοκιμασίες θάρρους δεν συνήθιζεται να γίνονται μέρα μεσημέρι. Αυτό δεν θα ήταν πρόκληση. Βέβαια. Έχεις δίκιο. Επιμένατε τόσο να έρθω που ήρθα τελικά και για ποιο λόγο? Δεν έχετε ξανακούσει ποτέ τη λέξη προγραμματισμός? Έλα, μην κάνεις έτσι. Αν περιμένουμε εδώ, στο τέλος θα έρθει. Προτείνεις να περιμένουμε εδώ μέχρι να πέσει το σκοτάδι? Όπως και να έχει, αυτό το σπίτι είναι τρομακτικό ακόμα και τη μέρα. Έτσι είναι. Είναι χαζό να περιμένουμε εδώ έξω. Ας μπούμε μέσα τώρα αμέσως. Εγώ δεν βλέπω κάτι το παράξενο. Πάμε να φύγουμε, Χάνον. Τι έπαθες, Λουτσία, φοβάσαι? Ηρέμησε, δεν υπάρχουν φαντάσματα. Αυτά είναι ανοησίες που λένε οι φοβιτσιάριδες. Έτσι θα είμαστε ένα βήμα μπροστά από τους άλλους και μπορούμε και να τους τρομάξουμε. Μα εγώ δεν θέλω να βρίσκομαι εδώ και να το κάνω αυτό. Ορίστε, Κάθε όμορφο σπίτι που εκτιμά τον εαυτό του έχει μια πόρτα με λουκέτο. Αυτό αρχίζει να γίνεται συναρπαστικό. Μια κλειδωμένη πόρτα. Και τι θα γίνει αν την ανοίξουμε? έχει λουκέτο ανόητη. Δεν μπορούμε να την ανοίξουμε. Δηλαδή, τώρα μπορούμε. Μοιάζει με γραφείο. Μυρίζει κλεισούρα. Ένα γράμμα. Να μπορούσα μόνο να γευτώ μια τελευταία φορά τα χείλη σου, αλλά αυτό μοιάζει αδύνατο. Δεν έχει πια νόημα να ζω. Τι να σημαίνει άραγε? Ίσως να υπάρχει μια θλιβερή ιστορία αγάπης από πίσω. Να έχει άραγε αυτό το γράμμα σχέση με το φάντασμα που υποτίθεται ότι κατοικεί σε αυτό το σπίτι. Πώς θα μπορέσουμε να το μάθουμε? Σας ζητάμε συγγνώμη που μπήκαμε χωρίς την άδειά σας. Εγώ πρέπει να ζητήσω συγγνώμη από εσάς που σας τρόμαξα. Δεν πειράζει. Θέλαμε να ρωτήσουμε κάποιον για την ιστορία του σπιτιού. Γι' αυτό είναι υπέροχο που εμφανιστήκατε, κυρία Οικονόμε. Εγώ πάντως κατατρώμαξα. Νόμιζα πως ήσασταν στα αλήθεια φάντασμα. Αυτό το παλιό σπίτι έζησε μια θλιβερή και όμορφη ιστορία αγάπης. Εγώ εργαζόμουν εδώ και είναι πιθανό να είμαι η μόνη που γνωρίζω τι συνέβη στην πραγματικότητα. Θα μπορούσατε σας παρακαλώ να μας την πείτε, κυρία? Σε αυτό το σπίτι ζούσε μια πανέμορφη κοπέλα. Είχε και ένα αγόρι που ήταν τρελά ερωτευμένο μαζί της, αλλά οι δυο οικογένειες εναντιονόντουσαν στο γάμο. Γι' αυτό και όταν βράδιαζε βλέπονταν στα κρυφά σε μια μικρή βάρκα στη σπηλιά που υπάρχει κάτω στην ακτή. Αχ, τι ρομαντική ιστορία! Όμως εμφανίστηκε ένας άντρας που είπε ότι ήταν αραβωνιαστικός της. Οι γονείς της είχαν κανονίσει αυτό το γάμο. Οι εραστές ένιωσαν απελπισία όταν το έμαθαν. Αλλά ο νεαρός αποφάσισε να δώσει τέλος στη σχέση και να ευχηθεί κάθε ευτυχία στην αγαπημένη του. Παρ' όλα αυτά, εκείνη τον περίμενε κάθε μέρα στη βάρκα στη σπηλιά. Δεν ξανά άκουσε γι' αυτόν και συνέχισε να κλαίει για την απουσία του με ραγισμένη την καρδιά. Η δυστυχισμένη κοπέλα έγραψε αυτό το γράμμα που βρήκατε εσείς λίγο πριν πεθάνει. Λίγο πριν πεθάνει. Ένα βράδυ είδε μια σκιά στη σπηλιά κάτω από τα απόκρημνα βράχια και έφυγε τρέχοντας πριν ολοκληρώσει το γράμμα με την ελπίδα ότι ήταν ο αγαπημένος της, αλλά δυστυχώς γλίστρισε σε ένα βράχο και έπεσε στη θάλασσα. Μετά άρχισαν οι φήμες ότι κάποιος είδε το πνεύμα της να περιπλανιέται στο δωμάτιο που έγραφε το γράμμα της και γι' αυτό το λόγο το κλείδωσαν με λουκέτο. Εκείνη σίγουρα θα εξακολουθεί να τον περιμένει, ακόμα και μετά που έγινε φάντασμα.